Στην παραπάνω γειτονιά, στην παρακάτω ρούσα, στην έλα κοντά κοντούλα μου, να γιάνει στην καρδούλα μου. Σε τευροχτωβριτρό σερένο ευρήκε δικαιβρίσετε. Σύρε μια πέτρα στην ελιά και εγώ καταλαβαίνω πια. Κορίτσι κουρφαγκάλιαστο και κουρφοφιλημένο κορί. Έλα που να σε δω τρελό, με διαλύσιδες στο λαιμό. Σε τευροχτωβριτρό σερένο ευρήκε δικαιβρίσετε. Έλα κοντά κοντούλα μου, να γιάνει στην καρδούλα μου. Γενάρης με τα λουλουδάκια, Απρίλης με τα ρόδα γεννά. Έλα κοντά δεν έρχομαι, ξενάκι και ντρέπομαι. Και εσύ μάη που μάγεψες τον αγαπητικό μου κι εσύ. Έλα κοντά κι αγνάντια μου, να σε θωρούν τα μάτια μου. Ιησού μωρέν Ιησούσα ήτανε μόρφη, Ιησούσα ήτανε μόρφη της Κρήτης στο καμάρι. Κι αγάμωρε κι αγαπάντο σε ριμπαλί, κι αγαπάντο σε ριμπαλί το πρώτο παλικάρι. Αγάμωρε αγαπάντο κι αγαπάντι, αγαπάντο κι αγαπάντι χρόνους 14. Κι βγά μωρέ κι βγάνει 14, κι βγάνει 14, κι μπάνει 15. Και με μωρέ και μέσα τα μεσανύχτα, και μέσα τα μεσανύχτα που πετείνει λαλούσα. Ακού μωρέ να ακού την πόρτα να χτύπα, ακού την πόρτα να χτύπα και ξύπνησε νησούσα. Ανή μωρέ να ανοίξε σούσα μ' ανοίξε, άνοιξε σούσα μ' ανοίξε και είμαι διψασμένος. Κι από μωρέ κι αυτό πολύ το δρόμο μου, κι αυτό πολύ το δρόμο μου είμαι μπαϊρδισμένος. Πιάνει μωρέ πιάνει για λένιο μαστράπα, πιάνει για λένιο μαστράπα με φαρφουρένιο χέρι. Δι' του μωρέ δι' του σε ριμπαλί να πιει, δι' του σε ριμπαλί να πιει, μ' αυτό νερό δε θέλει. Μόνα μωρέ μονάχα την ανερώτα, μονάχα την ανερώτα στην κλίνη της ποιος κοίται. Βράδε μωρέ βράδερφε ονειρεύεσαι, βράδερφε ονειρεύεσαι ή ξαφνού φαίνεται σου. Για ακού μωρέ για ακού την πολυλόγου, για ακού την πολυλόγου λόγια που μου τα λέγει. Μπροστά μωρέ μπροστά μου παίζει και γέλα, μπροστά μου παίζει και γέλα και πίσω μου τα ψεύδι. Βγάζει μωρέ βγάζει τα αργύρο μαχαίρο,
βγάζει τ' αργύρο μαχαίρο και στην καρδιά της φάζει. Από μωρέ κι από το χέρι παίρνει τη, κι από το χέρι παίρνει τη και στους γιατρούς την πάει. Γιατρέ μωρέ γιατρέ που γιατρέψες πολλούς, γιατρέ που γιατρέψες πολλούς, γιατρέψε και τη Σούσα. Γιατρέψε μου, γιατρέψε και τη Σούσα μας, γιατρέψε και τη Σούσα μας, κοσάκια θέλεις πάρε. Και με μωρέ και με τα μάτια έλεγε, και με τα μάτια έλεγε, η Σούσα θα πεθάνει. Και με μωρέ και με το στόμα έλεγε, και με το στόμα έλεγε, το λάκκο της να ανοίξουν. Ιησού μωρέ κι η Σούσα το κατάλαβε, κι η Σούσα το κατάλαβε πως ήθελε να πεθάνει. Αφή μωρέ να αφήνω σας παραγγέλια, αφήνω σας παραγγέλια, αφήνω και κατάρα. Να πάμε μωρέ να πάτε να με θάψετε, να πάτε να με θάψετε μες στην Αγία Βαρβάρα. Εκεί μωρέ εκεί που θα βγουν τους φτωχούς, εκεί που θα βγουν τους φτωχούς και τους ξενιτευμένες, που τις κάμωρε τις καημένες νιοπάντρες, τις καημένες νιοπάντρες, τις μαχαιροσφαγμένες. Και εκεί μωρέ και εκεί που την έθαψανε, και εκεί που την έθαψανε βγήκε μια κρύα βρύση. Και εκεί μωρέ και εκεί που τη σκεπάσανε, και εκεί που τη σκεπάσανε βγήκε ένα κυπαρίσι. Ο Κωνσταντίνος ο μικρός, ο Κωνσταντίνος ο μικρός, ο μικρό Κωνσταντίνος. Μικρός μωρέ μικρός, μικρός παντρεύεται, μικρός παντρεύεται, μικρός παντρολογάται. Μικρός μωρέ μικρός τούρτεν το μήνυμα, μικρός τούρτεν το μήνυμα να πάει στρατιώτης. Κικό μωρέ κι κόρη που τον αγαπά, κι κόρη που τον αγαπά, κι κόρη που τον έχει. Κρατά μωρέ κρατά κέρι και φεγγί του, κράτα κέρι και φεγγί του, ποτήρι και κερνάτο. Κι όσα μωρέ κι όσα ποτήρια τον κερνά, κι όσα ποτήρια τον κερνά, τόσα λόγια του λέγει. Εσύ μωρέ εσύ θα φύγεις Κωνσταντί, εσύ θα φύγεις Κωνσταντί, μα μένα που μ' αφήνεις. Αφή μωρέ να αφήνω σε στη μάνα μου, αφήνω σε στη μάνα μου και στα καλά μ' αδέρφια. Κι ο μωρέ κι ο Κωνσταντίνος έφυγε, κι ο Κωνσταντίνος έφυγε 40 μίλια λάργα. Φέλη μωρέ φέλη ψωμί της έδωσε, φέλη ψωμί της έδωσε και 18 κρεμμύδια. Και στο μωρέ και στο βουνό την έστειλε, και στο βουνό την έστειλε να πάνα βοσκηγίδια. Της δει μωρέ της δίνει και παραγγέλια, της δίνει και παραγγέλια, στον κάμπο μην κατέβει. Αδε μωρέ να δε χιλιάσουν τα σκύλια, αδε χιλιάσουν τα σκύλια και βριώσει το κοπάδι. Είδε μωρέν είδεν ο Θεός στη μοίρα της, είδεν το Θεός στη μοίρα της, είδεν το ριζικό της. Ταρνί μωρέ ταρνί αρνάκι έκανε, ταρνί αρνάκι
κι έκανε κυμάνες από 5 και τα μωρέ και τα σκύλια από 12 και τα σκύλια από 12 μόνο χρόνης ευριώσα. Στον κάμπο τα κατεβάσε, στον κάμπο τα κατεβάσε νερό να τα ποτίσει. Πιάνει μωρέ πιάνει με τα χεράκια της, πιάνει με τα χεράκια της κι ανοίγει πηγαδάκι. Βγάζει μωρέ βγάζει το μαντιλάκι της, βγάζει το μαντιλάκι της και το κάνε σικλάκι. Κόβει μωρέ κόβει και τα μαλάκια της, κόβει και τα μαλάκια της και τα κάνε σκηνάκι. Και εκεί μωρέ και εκεί πάνε σύρνε νερό, και εκεί πάνε σύρνε νερό τα γίδια να ποτίσει. Βλέπε μωρέ βλέπε ένα νέο να έρχεται, βλέπε ένα νέο να έρχεται στα λόγο καβαλάρης. Ωρα μωρέ ώρα καλή σου λιγέρι, ώρα καλή σου λιγέρι, καλώς το παλικάρι. Κόρη μωρέ κόρη για να σύρε νερό, κόρη για να σύρε νερό, να πιω εγώ κι ο μαύρος. Μωρέ 40 σύκλες έβγαλε, 40 σύκλες έβγαλε, στα μάτια δεν τον είδε. Κι μωρέ κι απάνω στις 42, κι απάνω στις 42 τα δάκρυα την ελούσα. Κόρη μωρέ κόρη κι Άγγλες για το νερό, κόρη κι Άγγλες για το νερό κι Άγγλες για το πηγάδι. Εγώ μωρέ εγώ πληρώνω το νερό, εγώ πληρώνω το νερό, νοικιάζω το πηγάδι. Δεν κλαίω μωρέ δεν κλαίγω εγώ για το νερό, δεν κλαίγω εγώ για το νερό, μήτε για το πηγάδι. Άντρα μωρέ άντραν έχω στην ξενίτια, άντραν έχω στην ξενίτια και μοιάζει σαν και σένα. Έσω μωρέ έσω κόρη τον άντρα σου, έσω κόρη τον άντρα σου, προχτές τον σκοτώσα. Να και μωρέ να και το δαχτυλίδι του, να και το δαχτυλίδι του μου το δώσε σημάδι. Μ' μωρέ μ' αφήσε και παραγγέλια, μ' άφησε και παραγγέλια, γυναίκα να σε κάνω. Μωρέ 12 χρόνους καρτερό, 12 χρόνους καρτερό και 3 τον περιμένω. Κι μωρέ κι δε φάνει να έρχεται, κι δε φάνει να έρχεται, καλογρία θα γίνω. Καλώς μωρέ καλώς το σεντούκακι μου, καλώς το σεντούκακι μου το κατακλειδωμένο, που τα μωρέ που τα αφήσα κλειδωτό, που το αφήσα κλειδωτό και το βρακλειδωμένο.